Γεια σε όλους! Φινάλε πύργων έχουμε αυτή τη φορά στο σημερινό μας βίντεο και θα δούμε δύο ολοκέντριες σκακιστικές τακτικές που αφορούν τα φινάλε με πύργους, όπου θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε ισοπαλία σε κάποιες θέσεις που είναι σχετικά χαμένες και αν δεν παίξουμε σωστά θα χάναμε πολύ εύκολα. Πριν δούμε όμως το σημερινό βίντεο, καλό είναι να κάνουμε μία επανάληψη στα πρώτο βίντεο που είχα κάνει με φινάλε πύργων, που έχει κάποια πολύ βασικά και θα βρίσκεται ακριβώς από πάνω. Πατήστε κλικ στο link που θα υπάρχει ακριβώς από πάνω να δείτε το παλιό βίντεο. Μόλις τελειώσαμε το παλιό βίντεο, έρχεστε σε αυτό και πάμε να ξεκινήσουμε. Η πρώτη μας θέση είναι αυτή εδώ που βλέπουμε και είναι η πρώτη ισόπαλη θέση που μας ενδιαφέρει και έχουμε την λεγόμενη άμυνα της πρώτης γραμμής. Δηλαδή, ο πύργος μας βρίσκεται στην ίδια γραμμή με τον βασιλιά και κάνουμε την άμυνα της πρώτης γραμμής, δηλαδή δεν επιτρέπουμε στον αντίπαλο πύργο να περάσει με τίποτα για να μας απειλήσει. Και δεν μπορεί ούτε από αυτή την πλευρά εννοείται να μας απειλήσει. Γι' αυτό τον λόγο είναι σημαντικό ότι η άμυνα της πρώτης γραμμής είναι πάρα πολύ αποτελεσματική όταν υπάρχει ένα πιονάκι στο Ι και στο Β. Δηλαδή στις θέσεις που βρίσκεται ο ύπος. Σε αυτήν εδώ τη θέση στην πραγματικότητα ο λευκός δεν μπορεί να κάνει καμία πρόοδο. Πάμε να το δούμε σιγά σιγά. Έχουμε αυτήν εδώ τη θέση όπου παίζει ο μαύρος. Πώς θα κάνει εδώ άμυνα ο μαύρος? Φυσικά εννοείται η κίνηση είναι πολύ εύκολη, την είπαμε ήδη, και είναι η κίνηση πύργος στο Z8. Άμυνα της πρώτης γραμμής, η οποία λειτουργεί 100%. Αν δοκιμάσει να παίξει κάποιο βασιλιάς Z8, δυστυχώς χάνει, διότι οδηγεί σε μια θέση που ονομάζεται Λουσένα, την οποία θέση θα την μάθουμε στο επόμενο βίντεο. Είναι μια πολύ κρίσιμη θέση και τακτική και αυτή. Και εδώ πέρα θα δείξουμε μέχρι που θα έφτανε και καταλήγει σε συμπέρασμα ότι δυστυχώς μέσα στο παιχνίδι εδώ πέρα ο λευκός μπορεί να κερδίσει. Και το αφήνω εδώ. Επιστροφή όμως, είπαμε πύργος Z8, κάποιο Ι5 και απλά εδώ πέρα ψήφρεμα. Ο πύργος μπορεί να πάει στο Α8 ή στο Β8 και να είναι έτοιμος οποιαδήποτε στιγμή να δώσει κάποιο ρογά στον αντίπαλο βασιλιά. Και έτσι δεν θα καταφέρει να κάνει πρόοδο ο λευκός. Πάμε στην επόμενη. Το πάμε με φτύσιμο όπως βλέπετε, για να βλέπουμε τι ωραία που μπορεί να γίνει συγκεκριμένη άμυνα. Τώρα, έχουμε τα μαύρα σε αυτήν εδώ τη θέση και καλούμαστε να διαλέξουμε ανάμεσα σε δύο κινήσεις. Αν ο πύργος θα πάει επάνω ή αν θα πάει ρουά. Προφανώς αστιαίνομαι, αν δεν το έχετε πάρει χαμπάρι, βρισκόμαστε εμείς σε ρουά, οπότε είμαστε υποχρεωμένοι να κουνήσουμε τον βασιλιά μας. Άρα οι κινήσεις που έχουμε να επιλέξουμε είναι είμαστε ανάμεσα στο Ι8 και το Ζ8. Στο Ε8 απλά το πύργο είναι αυτοκτονία, μακριά και αγαπημένη. Άρα ή Ζ8 ή Ι8 και τι από τα δύο να διαλέξουμε. Η σωστή κίνηση είναι βασιλιάς. Ποια είναι η σωστή κίνηση? Πώς τη βρίσκω τη σωστή κίνηση? Λοιπόν, για να βρούμε τη σωστή κίνηση, έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου. Πάντα κάνουμε την πρώτη ερώτηση. Η πρώτη ερώτηση που κάνουμε πάντα όταν είναι σειρά μας να παίξουμε είναι τι απειλεί ο αντίπαλός μας, παύλα, τι θα ήθελε να παίξει. Μόλις κάνουμε αυτή την ερώτηση, τότε θα καταφέρουμε να βρούμε και τη λύση. Όταν κατασταλάξουμε και πούμε ότι ο αντίπαλος, όπου και να πάω εγώ, θέλει γενικά να παίξει βασιλιάς Z6 για να μου φάει το πιόνι και να καταφέρει να προσπαθήσει να με κερδίσει, τότε θα κατασταλάξω, θα κάνω μέτρημα και θα βρω ότι η σωστή κίνηση είναι βασιλιάς Ι8. Γιατί όμως? Γιατί όπως είπαμε και πριν, αν έπαιζα βασιλιάς Z8, έχουμε βασιλιάς Z6, πύργος κόβει ρουά, βασιλιάς εδώ, και αυτή είναι η ίδια θέση με την προηγούμενη που σας είπα να μην παίζετε βασιλιάς Z8 γιατί θα έβγαινε η θέση Λουσένα και ο πύργος δεν προλαβαίνει να πάει πίσω στην πρώτη γραμμή για να κάνει την άμυνα που θα θέλαμε. Πάμε πίσω λοιπόν στο παράδειγμά μας. Η σωστή κίνηση είναι βασιλιάς Ι8 όπως ανέφερα. Βασιλιάς Z6 αναμενόμενο, το ξέραμε. Πύργος κόβει ρουά. Βασιλιάς κόβει το πιόνι και πύργος Z8. Ο μαύρος έφτιαξε την άμυνα της πρώτης γραμμής. Πύργος Z7 ρουά. Πρέπει να μας τεστάρει ο λευκός, να δοκιμάσει ό,τι καλύτερο έχει. Βασιλιάς στην άκρη. Πύργος Z7, θέλει να ανταλλάξει πύργους. Αν το φάμε μάλλον χάσαμε. Όχι μάλλον, σίγουρο, φινάλε πιονιών, τα μελετάμε.
Πύργος Α8 εννοείται και Β8 θα μπορούσαμε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Πύργος Γ7, Βασιλιάς ξανά δίπλα στο Ι8. Εφόσον έχουμε κίνηση, ο Βασιλιάς ξαναεπιστρέφει δίπλα με την πρώτη ευκαιρία. Βασιλιάς Φ6 και τώρα για να κάνουμε ισοπαλία είναι πάρα πολύ εύκολο. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε ήταν αυτό που είπα και πριν. Πύργος Α6 Ρουά. Αποκλάγια. Αν απλά αποφασίσει και σπρώξει το πιόνι, πλέον ξαναπάς πίσω και έχεις την τέλεια άμυνα της πρώτης γραμμής. Ό,τι και να γίνει από εδώ και πέρα είναι μάταιο. Πάμε να δούμε για παράδειγμα. Ρουά είναι η τελευταία του καλή κίνηση για ελπίδα, όπου έχω σημειώσει με πράσινο και με κόκκινο την σωστή και τη λάθος κίνηση, διότι στο Βασιλιάς Ζ8 για ακόμα μία φορά θα έβγαινε η θέση Λουσένα και θα την είχαμε πατήσει, δυστυχώς. Γνωστή θέση, την είπαμε στην αρχή, όπου χάνει ο μαύρος, θα την διδαχθούμε. Και Βασιλιάς Φ8, η σωστή κίνηση, όπου μετά από κάποιο πύργος οπουδήποτε στην 7η γραμμή, για παράδειγμα Ζ7 έχει ενδιαφέρον να προστατεύεται κιόλας. Έχουμε ψύχρεμα ξανά Βασιλιάς στα 8. Βασιλιάς στα 5 πάει να δοκιμάσει γύρω-γύρω. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Τι είπαμε ότι κάνουμε? Ρουά. Κάθε φορά που ο Βασιλιάς πάει να φύγει, τον απειλούμε. Ξαναπάει κάτω. Ρουά. Πάει πάλι κάτω. Ρουά και πάλι. Και δεν το συνεχίζω γιατί δεν έχει κανένα απολύτως νόημα. Όπου και να πάει, απλά θα τον απειλούμε και όταν δεν μπορούμε να τον απειλήσουμε, κάνουμε άμυνα στην πρώτη γραμμή. Και δεν μπορεί να κάνει καμία πρόοδο εδώ πέρα ο Λευκός σε καμία περίπτωση. Και έχουμε ισοπαλία. Και για κάτσε ρε εσύ πάνω, εγώ τώρα με 1-2-3 βίντεο που βλέπω για φινάλε πύργους θα καταφέρω όντως να γίνω πολύ καλύτερος στα φινάλε πύργων? Η αλήθεια είναι πως θα σε βοηθήσει πάρα πολύ, αλλά δεν θα καταφέρεις να γίνεις τρομερά καλύτερος. Αν θέλεις να γίνεις πολύ καλύτερος, πρέπει να ασχοληθείς και εσύ λίγο και να μελετήσεις. Έτσι λοιπόν, εδώ πέρα σας έχω την λύση. Έχουμε την πρόταση από τον χορηγό του καναλιού μας, την chessmarket.gr. Για να δούμε. Θέλετε να εξελίξετε τις ικανότητές σας και να επιτυχάνετε πάντα τη νίκη σε φινάλε με πύργους? Το βιβλίο λοιπόν Theoretical Rook Endgames του Sam Shankland, πρωταθλητής των ΗΠΑ το 2018, αποτελεί τον οδηγό που αναζητάτε για να αποκτήσετε την απαραίτητη γνώση προκειμένου να κερδίζετε. Τα φινάλε με τους πύργους είναι τα πιο κρίσιμα για μελέτη, καθώς αντιπροσωπεύουν το είδος των φινάλε που αντιμετωπίζουμε συχνότερα πάνω στη σκακέρα. Το συγκεκριμένο βιβλίο, κυκλοφορία του 2023, είναι διαθέσιμο μέσω της χορηγάρας μας chessmarket.gr με ενεργή έκπτωση 5% χρησιμοποιώντας τον κωδικό CHESSPOTY για τους επόμενους 2 μήνες. Link κάτω στην περιγραφή. Ένα πραγματικά καλογραμμένο βιβλίο που θα ενισχύσει σημαντικά το παιχνίδι σας. Ευχαριστούμε πολύ τη Chess Market για αυτή την ευκαιρία. Ο πύργος στο άνοιγμα είναι ένας παθητικός παρατηρητής, θα λέγαμε. Και όσο εξελίσσεται μία παρτίδα σκάκι, όλο τόσο και πιο σημαντικός γίνεται. Οι στατιστικές μάλιστα, ωστόσο, όπως έχω ξαναπεί, δείχνουν ότι τα φινάλε με πύργους, παρά την απλότητά τους, παρουσιάζουν πάρα πολλά λάθη. Blunders. Αυτή τώρα η συγκεκριμένη θέση που έχουμε μπροστά μας ονομάζεται θέση Philidor, όπου ο μαύρος κάνει ισοπαλία. Την ονομάζουμε αλλιώς και άμυνα της έκτης γραμμής. Μην ρωτήσετε γιατί, νομίζω φαίνεται. Εδώ πέρα έχει μια κυριολεκτικά πολύ εύκολη ισοπαλία ο μαύρος και η ιδέα είναι ότι δεν επιτρέπει στον αντίπαλο βασιλιά να έρθει μπροστά από το πιόνι του, που θα είναι πολύ δυσάρεστο για μας και θα έχει απειλές. Αντίθετα μάλιστα τον αναγκάζει να σπρώξει το πιόνι του. Και όταν σπρώξει το πιόνι του, τότε ξαναπάμε πίσω στο Φ1, μετά από οποιαδήποτε κίνηση και να παίξει, βασιλιάς ε6 για παράδειγμα, τι πιο λογικό, απειλεί να μας κερδίσει. Έχουμε πύργος ε1 και τα ρουά από πίσω από τον βασιλιά δεν θα σταματήσουν ποτέ. Κυριολεκτικά θα είναι μια πολύ εύκολη ισοπαλία. Πάμε να δούμε μια επόμενη παρόμοια θέση, όπου εδώ πέρα παίζει ο λευκός και κάνει ισοπαλία. Με βάση τις δύο τακτικές που μάθαμε σήμερα, τι θα παίζατε είναι η ερώτηση. Κάτι σε άμυνα Philidor ή κάτι σε άμυνα τελευταίας γραμμής? Εννοείται εδώ πέρα άμυνα τελευταίας γραμμής δεν υπάρχει, όχι στην παρούσα θέση, αντίθετα στείνεις και όλες ολόκληρο πύργο με σούβλισμα, οπότε δεν αξίζει καν να το δείξω. Άμυνα όμως Philidor ή αλλιώς τρίτης έκτης γραμμής, φυσικά και υπάρχει.
αποκόβεις τον αντίπαλο βασιλιά από το να προχωρήσει και όταν σπρώξει το πιόνι, πολύ απλά ξαναπάς πίσω. Και στη συνέχεια την έχουμε αναφέρει ήδη. Είναι μια ιδιαίτερα εύκολη ισοπαλία. Αν τώρα πάει να δοκιμάσει να παίξει τον πύργο, ας πούμε, και εκεί μπορώ και εγώ να κουνήσω και εγώ τον δικό μου πύργο. Έχω αρκετό χώρο για να κάνω και εγώ τους ελιγμούς μου. Κάθε φορά που μου κάνει ρουά, μπορώ απλά να πάω και ένα τετράγωνο πιο πάνω, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα με τη θέση. Και πάμε και στην τελευταία μας θέση για σήμερα, όπου εδώ πέρα έχουμε τα μαύρα και η ερώτηση είναι πάλι ποια τακτική για άμυνα εδώ θα προσπαθήσουμε να χρησιμοποιήσουμε με τα μαύρα για ισοπαλία. Πάρτε λίγο χρόνο να σκεφτείτε τι θα παίζατε για τον μαύρο. Η κίνηση που εδώ θα παίζαμε είναι η κίνηση βασιλιάς ε8. Σε αυτή τη φαινομενικά απλή θέση, ο μαύρος μπορεί να δοκιμάσει δύο βασικές αμυντικές μεθόδους. Ένα, την άμυνα του Φριλιντόρ και δύο, την μακρινή άμυνα. Δεδομένου τώρα ότι ο μαύρος πύργος είναι κάπως κακώς τοποθετημένος στην κοντή πλευρά του πιονιού, δηλαδή θα θέλαμε να είναι από αυτή την πλευρά για να δίνει ρουά, τη λεγόμενη μακρινή άμυνα που σας είπα κιόλας, η κίνηση αυτή έχει ως σκοπό να πάμε στην λεγόμενη άμυνα Φριλιντόρ. Αν μπορέσουμε και να κάνουμε άμυνα από την έκτη γραμμή, εφόσον κιόλας φύγει ο δικός του πύργος προφανώς. Πάμε να δούμε τι μπορεί να γίνει σαν ένα ενδεχόμενο. Μπορεί να παίξει βασιλιάς Δ6 και τότε έχουμε πύργος Θ1. Οι απειλές θα δούμε αμέσως ποιες είναι τα ρουά και να ξαναβούμε και στην έκτη γραμμή όποια στιγμή θελήσουμε. Το δικό του ρουά δεν μας ενοχλεί καθόλου, εννοείται. Πύργος Ι7 που μας αποκόβει κάποια τετράγωνα και τώρα όχι πύργος Δ1 αλλά πύργος Α1. Πύργος Α1 για να έχουμε τα ρουά από αυτήν εδώ την πλευρά. Την λεγόμενη δηλαδή μακρινή, από τη μακρύτερη πλευρά για να κάνουμε την μακρινή άμυνα. Πύργος ε7 δοκιμάζει και εδώ πέρα υπάρχουν δύο καλές κινήσεις και το βασιλιάς Ζ8 και το βασιλιάς Β8 είναι εξίσου καλά. Πάμε να δούμε το βασιλιάς Ζ8 εμείς, όπου μπορεί να συνεχιστεί η παρτίδα με πύργος Β7, πύργος Α6 ρουά όπως είπαμε, βασιλιάς Β5 και βασιλιάς ε8. Και τελικά πού φτάσαμε, σε ποια θέση, όπως μας είναι λίγο η συγκεκριμένη θέση. Φυσικά, έχουμε μία θέση άμυνας Φριλιντόρ. Αυτό που θέλαμε δηλαδή να κάνουμε από την αρχή. Πύργος Β6 προσπαθεί να κάνει κάποια ανταλλαγή για να κάνει πλεονέκτημα και να κερδίσει, εννοείται δεν μας ενδιαφέρει, και πύργος Α1 ξανά πίσω και είμαστε σε ετοιμότητα να πάμε και από την άλλη πλευρά αν χρειαστεί. Δηλαδή, βασιλιάς ε6 και εφόσον πάει στο ε6 πάμε και εμείς στο Φ1. Ετοιμάζεται να πάει πάλι στην τρίτη γραμμή αλλά από την άλλη πλευρά. Και φυσικά λειτουργεί. Πύργος Δ2, πύργος Φ6, βασιλιάς Β5, πύργος Α6, βασιλιάς πύργος Β2 με συγχωρείτε, πύργος Α7, πύργος Β6, βασιλιάς ε7, πύργος ε6, βασιλιάς Β7, πύργος στην άκρη, ρουά πίσω. Και όπως βλέπετε είναι ισοπαλία. Δεν μπορεί να κάνει καμία πρόοδο λευκός. Εννοείται το πιόνι δεν το έχει σπρώξει, γιατί αν το έσπρωχνε θα ήταν ακόμα πιο εύκολη ισοπαλία, όπως είπαμε και πριν. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο για σήμερα. Πραγματικά ελπίζω να σας άρεσε. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία ή ερώτηση, αφήστε την κάτω στα σχόλια. Θα χαρώ πάρα πολύ να συζητήσω μαζί σας και να απαντήσω σε οποιαδήποτε ερώτηση. Στο επόμενο βίντεο θα έχουμε το επόμενο part, όπου θα είναι πάλι φινάλε με πύργος και θα βγούμε για τη θέση Λουσένα και ίσως θα βγούμε και κάποια άλλη ωραία θέση, η οποία ποια να είναι, Βανκούρα.